πρωτοβουλία Civitas, City Vitality Sustainability, ζωτικότητα αειφορία πόλης, βοηθά τις ευρωπαϊκές πόλεις να επιτύχουν ένα πιο βιώσιμο, καθαρό και ενεργειακά αποδοτικό σύστημα αστικών μεταφορών, με την εφαρμογή και αξιολόγηση ενός φιλόδοξου και ολοκληρωμένου συνόλου μέτρων, τεχνολογιών και πολιτικών. Το υποέργο Civitas Catalyst στη Θεσσαλονίκη είναι πρωτοβουλία του Συμβουλίου Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης (SAST) για τη βελτίωση, διασύνδεση και επέκταση των αστικών συγκοινωνιών και ειδικότερα των μελλοντικών μέσων σταθερής τροχιάς στη Μητροπολιτική περιοχή με βάση την εμπειρία άλλων ευρωπαϊκών πόλεων του δικτύου Civitas. Το έργο Civitas Catalyst αποτελεί μια δράση υποστήριξης για την αξιοποίηση των εμπειριών από την πρωτοβουλία Civitas. Η δράση για τη Θεσσαλονίκη. Μελέτη σκοπιμότητας για τη σύνδεση του αεροδρομίου Μακεδονία με το μετρό, με καινοτόμα προσέγγιση που αξιολογεί όλα τα ωφέλη, άμεσα και έμεσα, σύμφωνα με μεθοδολογία διευρυμένης ανάλυσης κόστους-οφέλους και πολυκριτηριακής ανάλυσης βιώσιμης κινητικότητας, που έχει αναπτυχθεί και εφαρμοστεί από τα έργα Transsecon και Transurban. Αυτή η ολοκληρωμένη μεθοδολογία αξιολόγησης συνάδει πλήρως με τη θέση της Διεθνούς Ένωσης Δημοσίων Συγκοινωνιών UITP. Η μελέτη σκοπιμότητας περιλαμβάνει έρευνα συμπεριφοράς μετακινουμένων προς και από το αεροδρόμιο με την τεχνική της δεδηλωμένης προτίμησης και διερεύνηση εναλλακτικών τρόπων χρηματοδότησης, όπως σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα ΣΔΙΤ, παραχώρηση μέσω ανάκτησης της υπεραξίας γης και ακινήτων, κοινή ανάπτυξη, πρωτοβουλία Τζέσικα. Τα σύγχρονα αεροδρόμια συνδέονται με ποιοτικά συγκοινωνιακά συστήματα με τα μέσα μαζικής μεταφοράς των πόλεων που εξυπηρετούν. Τα ποιοτικά συγκοινωνιακά συστήματα προσφέρουν άνεση, αξιοπιστία, μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης, των ρήπων και των επιπτώσεων στην κλιματική αλλαγή. Στα πλαίσια του έργου Civitas Catalyst, το SAST έχει εξετάσει εναλλακτικά μέσα σταθερής τροχιάς για τη σύνδεση του αεροδρομίου Θεσσαλονίκης Μακεδονία με το μελλοντικό τερματικό σταθμό του μετρό στη Μίκρα. Επέκταση του μετρό ως το αεροδρόμιο. Γραμμή τραμ. Υπερυψωμένο monorail. Υπερελαφρύ σύστημα προσωπικής μετακίνησης. Τα αποτελέσματα του έργου θα συνεισφέρουν στην υλοποίηση του στρατηγικού σχεδίου μεταφορών και τη βελτιστοποίηση της διασύνδεσης των συγκοινωνιακών μέσων προς όφελος των πολιτών και επισκεπτών της Μητροπολιτικής περιοχής Θεσσαλονίκης. Με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έργο Civitas Catalyst.